βρισκόμαστε στον Άγιο Θωμά του Αμαρουσίου, σε αυτόν τον μικρό ιστορικό αρχαιολογικό ναό. Είμαι ο ιερέας εδώ, είμαι ο εφημέριος του ναού και πραγματικά ο ναός αυτός είναι μικρός αλλά πολύ ευλογημένος. Είναι αρχαιολογικό μνημείο και οπωσδήποτε καταλαβαίνετε ότι από εδώ θα έχουν περάσει πιθανόν και Άγιοι, πιθανόν και άνθρωποι με πολύ πίστη, πολύ αγάπη και εδώ πραγματικά θα έχουν βρει παρηγοριά άνθρωποι που είχαν και έχουν προβλήματα. Ο ναός αυτός είναι μια μονόκλητη βασιλική, χωρίς τρούλο, πετρόκτιστη, σε μια πολύ όμορφη περιοχή του Αμαρουσίου και η περιοχή μας εδώ λέγεται Μπραχάμι. Κατά τους πολλούς είναι ο παράδεισος του Αμαρουσίου, λέγεται Παράδεισος, αλλά η περιοχή εδώ η συγκεκριμένη λέγεται Μπραχάμι. Και σε αυτό το ναό έχουμε ιδιαίτερη ευλογία γιατί φυλάσσουμε τιμήμα του λειψάνου του Αγίου Θωμά. Μεγάλη ευλογία για το ναό μας, πραγματικά παρηγοριά για όσους έρχονται και ακουμπούν στον λείψανο του Αγίου Θωμά. Εδώ όντως έχουν γίνει θαυμαστά πράγματα. Θα σας αναφέρω 2-3 περιστατικά. Όταν ο ναός αυτός πριν από αρκετά χρόνια είχε πάθει κάποιες καταστροφές, ο ιερέας που ήταν εδώ εφημέριος ζήτησε από 2 αδέρφια, οι οποίοι μόλις είχαν τελειώσει ηλεκτρολόγοι, να έρθουν να αλλάξουν την ηλεκτρολογική εγκατάσταση του ναού, γιατί ήταν επικίνδυνο να συμβεί κάτι κακό στο ναό. Πραγματικά εκείνοι το δέχτηκαν. Ο ένας αδερφός λοιπόν αποφάσισε να ξεκινήσει τις εργασίες. Μόλις είχαν πάρει το πτυχίο του ηλεκτρολόγου από τη σχολή τους και είχαν προγραμματίσει μία συγκεκριμένη μέρα να ξεκινήσουν. Βλέπει ο ένας, ο κύριος Κώστας, βλέπει το βράδυ στον ύπνο του τον Άγιο Θωμά και του λέει: «Είμαι ο Άγιος Θωμάς. Σου είπε ο πατήρ Ιωάννης να ξεκινήσεις να φτιάχνεις την ηλεκτρολογική εγκατάσταση. Πρόσεξε», του λέει, «γιατί αυτός ο ναός δεν έχει γείωση. Μην τυχόν και πάθεις κανένα τύχημα. Και όταν σου πει να σου δώσει χρήματα, δεν θα τα πάρεις, θα τα πληρώσω εγώ, θα σε πληρώσω εγώ». Πραγματικά έρχεται το πρωί, ψάχνει για γείωση, πουθενά ο ναός. Μετά από αυτό επιβεβαιώθηκε ότι ήταν ο Άγιος. Ξεκίνησε τις εργασίες, έφτιαξε την ηλεκτρολογική εγκατάσταση. Του λέει ο πατήρ Ιωάννης: «Εγώ δεν έχω χρήματα αυτή τη στιγμή να σε πληρώσω, αλλά θα στα δίνω λίγα, όποτε ευκαιρό». Και εκείνος είπε ότι εγώ δεν θέλω χρήματα. Τελείωσε η εργασία και από την ημέρα που τελείωσε η εργασία, μέσα σε 1 χρόνο, ο Άγιος τον πλήρωσε, βοηθώντας τον να αγοράσει 2 μαγαζιά. Έφτιαξε 2 μαγαζιά με ηλεκτρολογικό υλικό και όπως έλεγε πριν από μερικές μέρες και σας έλεγε και εσάς, ότι μέχρι σήμερα ο Άγιος τον πληρώνει. Ο Κώστας τα λέει και κλαίει. Είναι αγαπητός συνεργάτης εδώ, ποτέ δεν έχει πάρει ούτε 1 ευρώ για κάποια εργασία που έχει κάνει και όχι μόνο αυτό, αλλά πάντα είναι πρόθυμος και τρέχει όταν τον καλούμε στον Άγιο Θωμά. Ένα άλλο περιστατικό είναι μία κυρία η οποία έρχεται και τώρα εδώ πέρα, μεγάλη στην ηλικία, ήταν κάποτε νεοκόρησα εδώ στο ναό, είχε τον σύζυγό της κατάκητο με πρόβλημα υγείας, είχε ένα μικρό παιδί
και σκέφτηκε κάποια στιγμή να τα παρατήσει, να μην συνεχίσει να εργάζεται στον ναό και γιατί δεν μπορούσε να τα βγάλει πέρα. Μία μέρα βάζει το κλειδί στην πόρτα, ανοίγει και βλέπει ένα νεαρό να κάθεται στο παγκάρι. Μου λέει ότι δεν φοβήθηκα που τον είδα, απλά γύρισα και κοίταξα την εικόνα του Αγίου, την συγκεκριμένη εικόνα εδώ. Και είδα ότι ήταν ο ίδιος. Και μου είπε, σε παρακαλώ, σκέπτεσαι να φύγεις. Κάτσε λίγο ακόμη, γιατί σε έχω ανάγκη και θα σου πω εγώ πότε θα φύγεις. Από τότε μέχρι σήμερα αυτή η γυναίκα έρχεται εδώ και βοηθάει. Τις Κυριακές ανελιπώς, στην πανήγυρη του ναού και το Πάσχα και τον Οκτώβριο και την Μεγάλη Παρασκευή είναι από το πρωί που θα ανοίξει ο ναός μέχρι το βράδυ θα κάθεται εδώ να διακονεί, να βοηθάει στο παγκάρι, να σβήνει κεριά, να δίνει ό,τι χρειάζεται στον κόσμο και μέχρι σήμερα που είναι πολύ μεγάλη στην ηλικία δεν φεύγει από εδώ. Και έλεγε χαρακτηριστικά ότι τόσο πολύ ένιωθε υποχρεωμένη στον Άγιο που τον είδε, που κάθε φορά που ετοιμαζόταν να φύγει, έπαιρνε ευλογία, προσκυνούσε την εικόνα για να κλειδώσει την εκκλησία και να πάει σπίτι της και του έλεγε «Άγιε, βλέπεις, δεν έχω τίποτε, τίποτα δεν έχουν οι τσέπες μου, βλέπεις, δεν έχω πάρει τίποτα από τον ναό». Και έφευγε χαρούμενη και πέταγε και η κυρία Μιλιά το λέει μέχρι σήμερα. Σε όποιον και να συναντήσει, του λέει να σας πω πόσο θαυματουργός είναι ο Άγιος και πόσο ο Άγιος με αξίωσε να τον δω εδώ στο ναό του. Αλλά και πολλοί άνθρωποι ακόμη και ένας κύριος που κάποτε είχε τη γυναίκα του στο νοσοκομείο άρρωστη, ήρθε την ημέρα του Αγίου με τη γυναίκα του, την έφερε εδώ, προσκύνησαν, ενώ οι γιατροί του είχαν πει ότι η γυναίκα σου δεν θα ζήσει. Όταν ξανά έκανε εξετάσεις η γυναίκα του δεν είχε τίποτε και εκείνος έρχεται κάθε χρόνο την ημέρα της γιορτής του Αγίου από την επαρχία να ανάψει μια λαμπάδα, να φέρει και ένα κουτί γλυκά για να κεράσει σαν να κερνάει τον Άγιο και να ξαναφύγει αμέσως για την επαρχία. Μια απόσταση 3 ωρών, 3 ώρες να έρθει και 3 ώρες να φύγει, να πάει και να μείνει εδώ 1 δεκάλεπτο. Αυτός ο άνθρωπος ένιωσε υποχρεωμένος στον Άγιο και πραγματικά έχουμε και άλλες περιπτώσεις ανθρώπων που έχουν βρει υγεία από τον Άγιο. Αλλά εμείς παρόλο ότι είμαστε εδώ πέρα, ο Άγιος τον θεωρούμε δικό μας τον Άγιο και τον έχουμε κάθε μέρα και τον βλέπουμε. Νοσοκομεία, ναι, έχουμε το μευτήριο το Ιασό, έχουμε το Μητέρα, το Υγεία, το Ιατρικό Κέντρο, είναι νοσοκομεία μεγάλα, με πολύ κόσμο και πολλοί άνθρωποι φεύγουν από το νοσοκομείο και έρχονται και συγγενείς των ασθενών και έρχονται εδώ και προσκυνούν και προσεύχονται και ζητάνε την ευλογία του Αγίου Θωμά. Στην Αθήνα δεν νομίζω ότι υπάρχει άλλη εκκλησία, αν θα υπάρχει μία ίσως ακόμη που έχει λείψανο του Αγίου Θωμά. Εμείς είχαμε αυτή την ιδιαίτερη ευλογία να μας έρθει ο Άγιος εδώ και πραγματικά μαζεύουμε, έρχεται πολλής κόσμος στη γιορτή του Αγίου για να προσκυνήσει το λείψανο του Αγίου Θωμά. Μαζί με Άγια λείψανα και άλλα που έχουμε, του Αγίου Λουκά, του Ιατρού, του Αγίου Γερασίμου του Μεγαλοχωρίτου, του Αγίου Νικολάου του Πλανά, του Αγίου Παναγίου του Μπασιά, τα οποία έρχονται άνθρωποι να προσκυνήσουν εδώ στο ναό μας. Μεγάλη ευλογία, για μας είναι μεγάλη ευλογία. Αλλά ξέρετε, εδώ στο ναό έχει γίνει και ένα ακόμη θαύμα, όχι με τον Άγιο Θωμά, με την Αγία Εκατερίνη. Υπήρχε εδώ η κυρία Φανουρία, πριν χρόνια, νεοκόρισα, την οποία εγώ πρόλαβα εν ζωή και κάποια φορά άναβε τα καντήλια εδώ στο ναό και ακούει μια γυναικεία φωνή να της λέει ότι όλα τα καντήλια τα ανάβετε εκτός από το δικό μου. Και της ρώτησε ποια είσαι, κοίταξε αν ήταν καμιά γυναίκα μέσα, δεν ήταν καμία. Της λέει ποια είσαι, λέει μια Αγία Εκατερίνη, λέει και πού είσαι. Και της υπέδειξε ένα σημείο δίπλα στο ψαλτήριο, δίπλα στο Άγιο Βήμα
και της είπε θα γκρεμίσετε έναν τοίχο και θα με βρείτε εκεί. Και πραγματικά της υπέδειξε πού, γκρεμίσανε εκείνο το κομμάτι, ήταν ένας μικρός τοίχος φτιαγμένος από φτηνό υλικό και τον γκρέμισαν και βρήκαν την εικόνα της Αγίας Εκατερίνης σε τοιχογραφία. Και από τότε μπροστά στην εικόνα της Αγίας Εκατερίνης, τουλάχιστον από τα χρόνια που ήρθα εγώ εδώ στο ναό, ανάβουμε ένα καντήλι πάντα στην Αγία. Διότι το θεωρούμε ότι μεγάλη ευλογία, όπως και έχουμε και εικόνα της Αγίας Κατερίνης εδώ, μεγάλη, στην οποία υπάρχει ένα φωτοστέφανο και αυτό είναι δώρο της Βασίλισσας Όλγας.